να τα πεις να δουλέψει. Έλα, δώσε μια γκαζιά να ακούσουμε κόφτη. Για να δούμε εξάτμιση, κουνιέται ή ψόφισε. Κάνει καπνίλα από πίσω. Όχι ρε. Ωτε μαλάκα! Τι ανακάλυψα! Για δώσε. Έχεις να μπέρδεσαι από αυτό. Τι ήταν αυτό ρε? Τώρα μπορώ να σπάσω φάση. Πολύ όμως, να σπάσει κανονικά που τρεγάσω λίγο να... Για κάτω να πίσω το καπό. Όχι μπαντές. Μπροστά, εμείς δεν μπορούμε να βάλουμε μπροστά άλλο. Όχι μπάντες, σιγά σιγά. Κύριε μπρος, πώς σκέφτεσαι? Παίρνει ρε μαλάκα. Αυτό πέσω στο κοντό, μη το λες και δεν. Να το βάψουμε. Πότε? Όποτε μπορείς. Ξέρω εγώ, όποτε έχεις τα χρώματα.